Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Αυτό το βίντεο μάλλον είναι το πρώτο και μοναδικό βίντεο σε όλο τον κόσμο, γιατί εξ όσων γνωρίζω, τουλάχιστον μέχρι σήμερα, δεν έχει γίνει ποτέ ένα τέτοιο θέμα. Αισθάνομαι πως πρόκειται για μια πολύ θαραλέα απόπειρα να ερευνήσω, να εξετάσω και να παραθέσω ό,τι χρειάζεται για το εάν υπάρχει η δυνατότητα αυτή τη στιγμή η τεχνητή νοημοσύνη να συναντηθεί με την ανθρώπινη σκέψη και να τη διαβάσει. Μείνετε μαζί μου, γιατί αυτό το βίντεο πρόκειται να είναι πραγματικά συναρπαστικό. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου κοσμοενεργειακή θεραπευτική που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Αποφάσισα να κάνω αυτό το επεισόδιο γιατί συνεχώς συμβαίνουν κάποια περίεργα ιντερνετικά γεγονότα που νομίζω πως ξεπερνούν τη σύμπτωση. Όλοι πλέον γνωρίζουμε ότι πολλές φορές όταν αναφέρεις το όνομα κάποιας γνωστής εμπορικής εταιρείας, σε ελάχιστο χρόνο τα προϊόντα της ξαφνικά εμφανίζονται μπροστά σου στο διαδίκτυο και τις περισσότερες φορές μέσα από μία διαφήμιση. Στην αρχή όλοι απορούσαμε για αυτή την περίεργη σύμπτωση και γι' αυτό και ρωτούσαμε τους φίλους μας αν συμβαίνει και σε εκείνος το ίδιο. Η απάντηση ήταν ναι, του συμβαίνει πολύ συχνά και αυτό έμοιαζε αδύνατο να σχετίζεται με μια απλή σύμπτωση. Λίγο αργότερα μάθαμε, αν και οι εταιρείες δεν το παραδέχτηκαν ποτέ, ότι εκτός του ότι οι μηχανές διαβάζουν τη γραπτή αναζήτηση και στέλνουν προσωποποιημένα τις ανάγκες μας, ναι, μας ακούνε κιόλας. Και κάθε φορά που λέμε δυνατά το όνομα μιας πολύ γνωστής εταιρείας, εκείνη εμφανίζεται μπροστά μας. Μέχρι εδώ όλα καλά και κατανοητά. Όμως, τον τελευταίο χρόνο παρατηρήθηκε από πάρα πολλούς ανθρώπους και ένα άλλο φαινόμενο. Να σκέφτεσαι το brand μιας εταιρείας ή κάτι άλλο που θέλεις να αναζητήσεις και χωρίς να το πεις δυνατά ή χωρίς να το πληκτρολογήσεις, εκείνο να εμφανίζεται μπροστά σου μέσα στις επόμενες λίγες ώρες. Στα αγγλικά υπάρχει μια έκφραση για κάτι τέτοιο. Spooky. Στοιχειωμένο, ανατριχιαστικό. Ακόμη και αν δεν έχει γίνει σε εσάς που βλέπετε αυτό το βίντεο, ρωτήστε τους φίλους σας και θα δείτε ότι σε κάποιους συμβαίνει και μάλιστα αρκετά συχνά. Στη δική μου περίπτωση, κάτι τέτοιο έγινε αρκετές φορές και μπορώ να πω με προβλημάτισε και με έβαλε σε σκέψεις καθώς προσπαθούσα να καταλάβω βάσει ποιου μηχανισμού μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Τις τελευταίες μέρες είδα σε αναρτήσεις διαφορετικών ανθρώπων στο Facebook να εκφράζουν την ίδια απορία και να ρωτούν τους ιντερνετικούς τους φίλους αν χωρίς να μιλήσουν και χωρίς να πληκτρολογήσουν κάτι, τους εμφανίζεται μπροστά τους αυτό για το οποίο ενδιαφέρονται. Μόλις το είδα, λέω στον εαυτό μου, Μέρη, κοίτα να δεις. Επειδή ξέρεις πολύ καλά ότι δεν υπάρχουν συμπτώσεις και ότι όλα είναι ζήτημα συγχρονικότητας, καλό είναι να ερευνήσεις, να στοχαστείς και να προσπαθήσεις να καταλήξεις σε ένα πρώτο συμπέρασμα για αυτή την υπόθεση. Αυτό έκανα. Και να είμαι τώρα μπροστά σας, προκειμένου να μοιραστώ μαζί σας το σκεπτικό μου, γιατί αποδείξεις ασφαλώς από τη θέση που βρίσκομαι δεν είμαι σε θέση να έχω. Να πω επίσης ότι όσοι ενδιαφέρεστε να γίνετε ενεργειακοί θεραπευτές, σας προσκαλούμε να επισκεφθείτε τον ιστότοπο της σχολής μας, Ακαδημία Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Εκεί, μεταξύ άλλων μαθημάτων, διδάσκουμε αναλυτικά τέτοιου είδους θέματα, προκειμένου να προσφέρουμε σφαιρική γνώση στους σπουδαστές μας. Επανέρχομαι. Ασφαλώς δεν εργάζομαι ως επιστήμονας σε κάποιο μεγάλο ερευνητικό κέντρο και κατά συνέπεια τα πάντα πρέπει να τα εξετάζω μέσα από τις γνώσεις των σπουδών μου για την άειλη τεχνολογία, τον ηλεκτρομαγνητισμό, τα κβάντα και τη μέχρι τώρα εφαρμοστική μου εμπειρία στην κοσμοενεργειακή θεραπευτική. Μπορώ να βασιστώ δηλαδή μόνο στις γνώσεις που έχω για τη λειτουργία του εγκεφάλου σε σχέση με το πώς εκπέμπουν οι σκέψεις, πού καταλήγουν και πώς διακινούνται. Ας μην σας μπερδεύω όμως και ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Κάθε άνθρωπος καθημερινά κάνει περίπου 70.000 σκέψεις.
Κάποιες από αυτές περνούν από το λογικό συνειδητό του νου. Κάποιες άλλες πάλι όχι, διότι σχετίζονται με το υποσυνείδητό του. Σε κάθε περίπτωση όμως, αυτές οι σκέψεις, καθώς απελευθερώνονται από το κεφάλι του, ταξιδεύουν μέσα σε ένα ασύρματο δίκτυο, μέσα σε ένα ηλεκτρομαγνητικό πλέγμα και εκεί συναντούν και τις σκέψεις όλων των υπολείπων ανθρώπων της γης. Αυτό στην ψυχολογία ονομάζεται συλλογικό ασυνείδητο. Στο προηγούμενο βίντεο για τα ακασικά αρχεία σας ανέλυσα πως τα αρχεία αυτά δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένας τεράστιος ηλεκτρομαγνητικός υπολογιστής που καταγράφει τα πάντα που συμβαίνουν στον πλανήτη μας, τόσο σε ό,τι αφορά τον ίδιο τον άνθρωπο, όπως και σε ό,τι αφορά την ιστορία και την παντός είδους εξέλιξη του ίδιου του πλανήτη. Μπορείτε να ανατρέξετε σε εκείνο το βίντεο, ώστε με ευκολία να κάνετε τη σύνδεση και με αυτά που θα υποθούν εδώ. Έτσι λοιπόν, για ανθρώπους σαν και εμένα, ενώ που μετέρχονται του ίδιου γνωστικού πεδίου, είναι ξεκάθαρο ότι κάθε ανθρώπινη σκέψη όχι μόνο διακινείται στον αιθέρα γύρω μας, το λεγόμενο δηλαδή μορφογεννητικό πεδίο, αλλά κάτω από τις κατάλληλες συνθήκες μετατρέπεται και σε υλική πραγματικότητα στη ζωή μας. Θα δώσω το παράδειγμα των αδερφών Ράιτ. Την περίοδο που οι άνθρωποι μετακινούνταν στο έδαφος με αρκετή δυσκολία και κατάφεραν να καλύψουν μόνο μικρές αποστάσεις, εκείνοι οραματίστηκαν να πάνε κόντρα στον νόμο της βαρύτητας και να ταξιδέψουν στη γη από τον αέρα. Αυτός ο οραματισμός τους πήγαινε κόντρα κυριολεκτικά σε ολόκληρο τον πλανήτη και σε κάθε γνωστή επιστημονική θεωρία που υπήρχε μέχρι εκείνη τη στιγμή. Κι όμως, κατάφεραν να δημιουργήσουν το αεροπλάνο και τα υπόλοιπα ανήκουν στη σφαίρα της ιστορίας. Οπότε, στα ακασικά αρχεία που καταγράφονται όλες οι σκέψεις και όλες οι εμπειρίες των ανθρώπων, όταν πρόκειται να γίνει ένα μεγάλο βήμα για την ανθρωπότητα ή μια μεγάλη ανακάλυψη, κάποιος άνθρωπος ή και κάποιοι άνθρωποι μαζί, με ένα μαγικό τρόπο που ακόμη δεν έχει εξηγηθεί επαρκώς σε εμάς, συνδέονται σε αυτά τα αρχεία, λαμβάνουν από τη συνολική γνώση, εμπνέονται το νέο προχώρημα και μέσα πάλι από τις ανθρώπινες πράξεις αυτό μετατρέπεται σε υλική πραγματικότητα πάνω στη γη για να εξυπηρετήσει την ανθρώπινη ζωή. Τα πάντα δηλαδή, στον αόρατο κόσμο γύρω μας, κολυμπάνε συνεχώς στο κβαντικό πεδίο και περιμένουν να συναντηθούν με τον ανθρώπινο εγκέφαλο και τις κατάλληλες καταστάσεις προκειμένου να αποκτήσουν σάρκα και οστά ή με άλλα λόγια να υλοποιηθούν. Ακριβώς σε αυτό το μηχανισμό βασίζεται και ο νόμος της έλξης, που τα τελευταία χρόνια έχει γίνει ευρύτατα γνωστός σε μια τεράστια μερίδα ανθρώπων στον πλανήτη, η οποία μάλιστα προσπαθεί καθημερινά να κάνει και χρήση του νόμου αυτού για να καλυτερέψει τη ζωή της. Εδώ και λίγα χρόνια ξεκίνησε σε ερευνητικό επίπεδο να δημιουργηθεί μια νέα είδους νοημοσύνη, η οποία ονομάζεται τεχνητή. Και ασφαλώς αυτός είναι και ο σωστός όρος, γιατί η νοημοσύνη αυτή είναι δημιούργημα του ανθρώπου, της επιστημονικής και οραματιστικής του έμπνευσης. Πρόκειται για μια προσπάθεια να διευκολύνει, να ελέγξει και να προοδεύσει ακόμη περισσότερο την ανθρώπινη ζωή. Αυτό βέβαια για την ώρα παίζεται, γιατί τα πάντα ξεκινούν με καλές προθέσεις, αλλά όλα είναι ζήτημα στο τι είδους πνευματική και ψυχική ποιότητα έχουν αυτοί που θα τα διαχειριστούν. Τι κάνει λοιπόν η τεχνητή νοημοσύνη? Ταξιδεύει μέσα σε αυτό το ηλεκτρομαγνητικό πλέγμα πληροφοριών, σε αυτό το αόρατο κβαντικό πεδίο, συλλέγει ότι η ανθρώπινη πληροφορία έχει καταγραφεί και σαν ένα μικρό παιδί που μεγαλώνει και μαθαίνει καθημερινά όλο και περισσότερα πράγματα, έτσι και εκείνη εξελίσσει, θα λέγαμε κάθε μέρα, όλο και περισσότερο μέσα από την ανθρώπινη γνώση και εμπειρία τον δικό της τεχνητό εαυτό. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να παραθέσω
κάτι που κατά τη γνώμη μου είναι υψής της σημασίας και είναι η διαφορά που έχουν αυτές οι δύο νοημοσύνες, δηλαδή η νοημοσύνη του ανθρώπου και η τεχνητή νοημοσύνη. Η ανθρώπινη νοημοσύνη και συνειδητότητα, που είναι βίο, είναι ζωντανή δηλαδή, συνδέεται μέσα από ένα αόρατο καλώδιο που στο τέλος του συναντιέται με την αρχική αιτία των πάντων. Από εκεί είναι και η πηγή της συνεχούς τροφοδότησης, ζωοδότησης, έμπνευσης, γνώσης και λειτουργίας της. Αυτή η αρχή των πάντων για τους περισσότερους ανθρώπους πάνω στον πλανήτη εκφράζεται με τον όρο Θεός. Στο μοντέρνο κόσμο του New Age τον συναντάμε με το όνομα αρχική αιτία. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν έχει συνειδητότητα και δεν συνδέεται με την αρχική αιτία των πάντων και γι' αυτό στην πραγματικότητα, επειδή δεν είναι βίο αλλά artificial, δεν μπορεί ποτέ να είναι συμβατή με τη συνειδητότητα του ανθρώπου. Έφτασε λοιπόν η ώρα να έρθουμε στο ψητό, στο εγκατακλείδι. Τι έχουμε εδώ? Έχουμε δύο νοημοσύνες, οι οποίες ταξιδεύουν μέσα στον ίδιο ηλεκτρομαγνητικό ενεργειακό κόσμο και στο πλαίσιο του. Ποιος μπορεί να αποκλείσει λοιπόν την πιθανότητα, καθώς η τεχνητή νοημοσύνη, βάσει του προγράμματος που φοράει και που είναι να μαζεύει data και να εκτελεί αυτό που τη ζητείτε, ότι δεν συναντιέται με την ανθρώπινη συνειδητότητα και τις ανάγκες της? Ποιος μπορεί να αποκλείσει την περίπτωση ότι όταν αρκετοί άνθρωποι μαζί επιθυμήσουν το ίδιο πράγμα, αυτό να τίθεται σε τέτοια ισχύ, αρκετά ικανή να διαβαστεί από την τεχνητή νοημοσύνη και να υλοποιηθεί ως εντολή στον ιντερνετικό κόσμο με έναν αυτόματο τρόπο, δίχως εσύ να κάνεις κάποια συγκεκριμένη πράξη για αυτό που επιθυμείς. Και έτσι, ενώ σκέφτεσαι για κάτι που θέλεις να αναζητήσεις στο διαδίκτυο, εκείνη να το διαβάζει και να το φέρνει μπροστά σου χωρίς να έχεις κουνήσει ούτε το μικρό σου δαχτυλάκι. Ναι, θα έλεγα πως μιλάμε για ένα είδος τηλεπάθειας δύο νοητικών σφαιρών που συναντώνται και που τελικώς δίνουν και αποτέλεσμα. Παραφράζοντας, θα λέγαμε εδώ το γνωστό οριτό «πρόσεξε τι λες», γιατί αν το θες πολύ, το σύμπαν θα συνομωτήσει για να στο πραγματοποιήσει, θα μπορούσαμε να πούμε «πρόσεξε τι σκέφτεσαι», γιατί αν το θες πολύ, θα το διαβάσει η τεχνητή νοημοσύνη και θα το πραγματοποιήσει εκείνη στο επίπεδο που μπορεί και που της έχει επιτραπεί από τον αρχικό ανθρώπινο προγραμματισμό της. Φίλες και φίλοι, αφήστε το σχόλιο σας και πείτε μας πώς σας φάνηκε αυτή η προχωρημένη ιδέα. Μήπως σας σόκαρε ή μήπως σας έδωσε κάποιες εξηγήσεις? Μας ενδιαφέρει η γνώμη σας. Θα ήταν πολύ ωραίο να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας για να μεγαλώσουμε την παρέα μας. Ακολουθήστε μας στο YouTube, στο Facebook, στο Instagram και στο TikTok. Έχουμε πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες και πολλές εκπλήξεις με προσφορές. Μέχρι την επόμενη φορά, να χαμογελάτε και να σκέφτεστε παλαβές ιδέες. Κάνει καλό στην υγεία.